Καλώς ήρθατε στο Genially. Σήμερα, θα εξερευνήσουμε πώς να δημιουργήσετε ένα συναρπαστικό ψηφιακό δωμάτιο διαφυγής για τους μαθητές σας. Μόλις μπείτε στην πλατφόρμα, θα δείτε ένα μενού στην αριστερή πλευρά. Εδώ, μπορείτε να βρείτε έμπνευση και να επιλέξετε πρότυπα για τις δραστηριότητές σας. Οι δραστηριότητες που έχετε προετοιμάσει θα εμφανιστούν στα δεξιά. Το Genially προσφέρει μια ποικιλία προτύπων για παρουσιάσεις, quiz, παιχνίδια, infographics και παιγνιώδη στοιχεία. Για να δημιουργήσετε ένα παιχνίδι απόδρασης, κάντε κλικ στο Δημιουργία και επιλέξτε από υπάρχον πρότυπο. Αναζητήστε το Escape Room και φιλτράρετε με βάση τα δωρεάν πρότυπα ή ελέγξτε την κατηγορία Παιχνίδια. Αυτό το πρότυπο περιλαμβάνει 4 αποστολές, με αποκορύφωμα μια τελική πρόκληση όπου οι μαθητές εισάγουν 4 συλλεχθέντες αριθμούς. Οι αποστολές καλύπτουν θέματα όπως ανεμόμυλοι, δάση, ζώα και τους πάγους που λιώνουν στους πόλους. Μόλις επιλέξετε ένα πρότυπο, προσαρμόστε κάθε σελίδα τροποποιώντας τις ερωτήσεις. Κρατήστε τις σωστές και τις λανθασμένες απαντήσεις στις ίδιες θέσεις για να απλοποιήσετε την πλοήγηση. Γενικά τα πρότυπα είναι εύκολο να τροποποιηθούν. Αλλάξτε τις εικόνες κάνοντας κλικ στο Αντικατάσταση ή προσθέστε κινούμενα σχέδια. Μπορείτε να προσθέσετε διαδραστικότητα σε κουμπιά ή εικόνες χωρίς κόπο. Οι διαδραστικές επιλογές περιλαμβάνουν υποδείξεις εργαλείων, συνδέσμους, ήχο και πολλά άλλα. Για παράδειγμα, το κουμπί Έναρξη μπορεί να οδηγήσει στη σελίδα 2. Ονομάστε κάθε σελίδα για να αποφύγετε τη σύγχυση. Για παράδειγμα, η σελίδα 1 μπορεί να είναι η αρχική σελίδα και η σελίδα 2 μπορεί να εισάγει τη δραστηριότητα και το πλαίσιο. Εξετάστε την προσβασιμότητα προσθέτοντας ηχητικές περιγραφές. Στη δωρεάν έκδοση, μπορείτε να ηχογραφήσετε ένα φωνητικό μήνυμα, ενώ η έκδοση Premium επιτρέπει το ανέβασμα αρχείων. Στη σελίδα 3, παρουσιάστε τις εργασίες. Κάθε αποστολή θα επιτρέψει στους μαθητές να λύσουν γρίφους και quiz, ξεκινώντας με την αποστολή 1, Ανεμόμυλος. Παρέχετε συμβουλές χρησιμοποιώντας διαδραστικά στοιχεία και συμπεριλάβετε κουμπιά που καθοδηγούν τους μαθητές στο quiz. Οι σωστές απαντήσεις οδηγούν σε νέες αποστολές, ενώ οι λανθασμένες προκαλούν επαναληπτικές προσπάθειες. Η ανάπτυξη ενός ψηφιακού δωματίου διαφυγής περιλαμβάνει τη δημιουργία μιας συναρπαστικής αφήγησης για να προσελκύσει το ενδιαφέρον των μαθητών, διασφαλίζοντας παράλληλα ότι οι εκπαιδευτικοί στόχοι είναι σαφείς. Αποφύγετε τους υπερβολικά απλοϊκούς γρίφους που μπορεί να απογοητεύσουν τους μαθητές και βεβαιωθείτε ότι όλοι οι γρίφοι μπορούν να λυθούν χωρίς εξωτερική γνώση. Μετά την ολοκλήρωση όλων των αποστολών, οι μαθητές θα εισάγουν έναν τελικό κωδικό για να ξεκλειδώσουν την τελευταία σελίδα, γιορτάζοντας την επιτυχία τους. Τώρα, καθορίστε τους μαθησιακούς σας στόχους και ετοιμαστείτε να δημιουργήσετε καθηλωτικές μαθησιακές εμπειρίες με το Genially. Καλή δημιουργία!